Κανονική ανάλυση. Λοιπόν, κάτσε να φτιάξουμε βιντεάκι τέτοιο. Πάρε εδώ ρε. Βασικά να πάρετε. Απλά είχα ποινικοποιήσει το τέτοιο. Πώς το λέω. Ναι, ξέρεις, τραβά ένα τέτοιο καμένο βίντεο. Ένας μποτέας. Μπράβο, ένα τέτοιο καμένο βίντεο τραβά. Να το δώσω έτσι. Στα κοσμικά κουνουπιδιανά μιλάμε για τουλάχιστον ανάβαση. Κατάβαση. Θα δείξουμε πως πάμε. Όχι ρε, μην με δείχνεις εμένα. Έτσι. Θα πάει YouTube αυτό, με δείχνεις. Χαλκιαδάκης, Κοσμικός, Πολυτεχνείο Κρήτης Μπουρδέλο, στάση λεωφορείου κλασική, βιβλιοπωλεία, αυτοκίνητα, κόρνες, μπότια, περίφτερο, εδώ πέρα, πιο κάτω, εκεί. Αυτά είναι όλα τα κουνουπιδιανά. Περίφτερο, πύλη Πολυτεχνείου, αγροτικό, ναι, μην ξεχνιόμαστε. Όχι μη! Βοήθεια! Μην τρέχεις ρε, θα σκοτωθούμε. Ρε Γιώργη! Εντάξει, αυτό ήταν. Έλα Γιώργη μου λέει! Πω μια στροφάρα εκεί εδώ. Πω μια στροφάρα! Έλα Γιώργη! Μια καλή στροφάρα. Το λάστιχο The Rain Tire. Because you never know when it's gonna rain. Πω μια στροφάρα, έλα Γιώργη! Λέσχη, πλησιάζουμε. Αυτό ήταν, ελπίζω να σας άρεσε. Στον πούσο μου και να σας άρεσε. Τελείω.